Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο. Σήμερα θα κάνουμε το Sniper Challenge. Να το, ούτε καν που έχω πάρει ένα kill με αυτό, ούτε ένα. Και πάμε να παίξουμε την Deathmatch, πιστεύω έτσι. Γιατί εγώ free for all θα χάσω σίγουρα. Κοιτάξτε, δεν το έχω καθόλου με Sniper. Όποιος με βλέπει και παίζει με Sniper και κερδίζει πολλά kills, μιλάμε, συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια, δεν μου αρέσει αυτή η πίστα όμως. Συγχαρητήρια, πραγματικά συγχαρητήρια που τα κάνει αυτά. Και ξέρω και τους YouTubers που τους αρέσει το Sniper, εμένα δεν μπορώ να το καταλάβω. Δεν μπορώ καν να βρω στόχο με αυτό. Και τώρα δεν βρίσκει κανέναν, οκ. Ωραία, ορίστε και κάτι. Δεν μ' αρέσει. Τέλος πάντων. Ας παίξουμε τώρα εκεί. Συγγνώμη που έχω αργήσει κάτι μέρες, μια εβδομάδα, ξέρω εγώ πόσο είναι να βγάλω βίντεο. Είπα καθημερινά βίντεο, αλλά εντάξει, δεν προλάβαινα, γιατί σας είπα καθημερινές δεν μπορώ. Και αν σας το είπα βασικά, σας το λέω τώρα, δεν σας το είπα. Ουφ, έχω πολύ άγχος. Δεν ξέρω τίποτα με Sniper, μην γράφετε από κάτω άσχετα και τέτοια. Δεν ξέρω τίποτα από Sniper, πραγματικά. Θα το δείτε. Θα το δεις. Τουλάχιστον είναι μια πίστα που μου αρέσει και την ξέρω πολύ καλά, οπότε μπορώ να παίξω καλά σε αυτήν. Βέβαια έχω άλλα όπλα που θέλω να δοκιμάσω, ας πω με αυτό. Αλλά εντάξει, δεν πειράζει τώρα. Έτσι κι αλλιώς έχω... Αν είναι Black Ops 2 δεν είπα ότι παίζουμε. Το έχω καιρό. Sniper Challenge. Νομίζω υπάρχει στο YouTube και δεν το έχω δημιουργήσει εγώ. Δεν είμαι καλός καθόλου. Να μου γράψετε στα comment ποιος μπορεί με Sniper. Πάμε λίγο να τους off. Τι δεν υπάρχουν οι άλλοι, 3 είναι όλοι και όλοι. Πρώτο kill. Απλώς κάθεται αυτός και μπορώ να το σκοτώνω άνετα. Και είδατε πόσο αργός ήμουνα. Πάμε από πίσω τώρα, έχει μείνει στάσιμος. Σίγουρα έχει μείνει στάσιμος. Πήρα πολύ με Sniper όταν το πρώτο πήρα το παιχνίδι. Το πρώτο όπλο που πιάσε ήταν Sniper, αλλά όχι τέτοιο Sniper. Δεν έχω πεθάνει καμία φορά. Πλακωθήκαμε όλοι εδώ πέρα και έχει πάει ο άλλος μόνος στην μπροστά και να πάρει το kill. Και αυτό είναι μόλις το αγαπημένο μου όπλο.
Αλλά δεν πρέπει να παίξω με αυτό. Συγγνώμη που παίξα. Αλλά ήταν δύο. Και τους είδα ότι ήταν εκεί. Και δεν μπορούσα με σνάιπερ, παιδιά, πραγματικά δεν μπορώ. Του γότα! Γότα! Πήρα 3 kill. Kills με σνάιπερ. Πήγε το τρένο. Όχι ρε φίλε. Τον έβρισκα σίγουρα. Όχι εδώ συμπαίκτης. Όχι ρε φίλε, να σας το είπα. Δεν μπορώ τέτοια τζάλια. Εγώ το διάλεξα βέβαια, οπότε ναι. Πάμε από εδώ. Προχώρα. Τέσσερα kill με σνάιπερ. Προφανώς δεν με είδε. Το πήρα το kill, πέμπτο kill. Οκ. Δεν θα πω κάτι, καλά τα έχω πάει έτσι κι αλλιώς, 5 kill με σνάιπερ, δεν το περίμενα ποτέ. Εγώ τι... Πάμε από εδώ, στα εθνικά εδάφη, Ωραία. Θα μου πεις, χαζίνοι οι άλλοι να παίζουν με σνάιπερ, κάτσε που την έριξα. Συγγνώμη που δεν χρησιμοποίησα το σνάιπερ, αλλά δεν μπορούσα. Όχι ρε. Έλα, εντάξει. Αφήστε με να πάρω κι εγώ τίποτα. Headshot. Οκ. Οκ. Πόσο έχω παρέξει, 7 kill, 7 kill. Με σνάιπερ, ποιος θα μου το έλεγε ποτέ. Είναι τα πρώτα 7 kill που έχω πάρει με σνάιπερ. Στη ζωή μου γενικώς και στο Call of Duty.
Headshot. Συνηθίσει το χέρι μου. Τι γίνεται. Εδώ πέρα ήταν ένας. Όχι. Πάρε εδώ. Έφυγε. Α, εδώ ήταν. Όπα, κάτσε τι είναι. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Like, subscribe. Αυτά. Θα έρθουν καινούργια βίντεο.